Κομμόπολη, ήταν τεράστια καταρχήν, εκτινόταν μέτρη πέρα που είναι τα καινούργια σπίτια τώρα και κάτω βλέπετε έχει δύο μεταβυζαντινούς ναούς, δηλαδή στα όρια του Βυζαντίου με την Οθωμανική Αυτοκρατορία είναι το Αγίου Ιωάννου Προδρόμου και δίπλα είναι ο Άγιος Δημήτρης. Από το Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος μάλιστα υπάρχει ένα έγγραφο, χειρόγραφο που αναφέρει ότι είναι του 676, είναι τόσο παλιά τα θεμελιά του. Ενώ ο ναός που είναι εδώ της Κοιμήσεως του Θεοτόκου είναι του 1600. Αλλά τώρα βέβαια είναι καινούριος ναός. Έγινε καινούριος τα τελευταία 15 χρόνια. Ο Πατέρ Μιχαήλ είναι ο υπεύθυνος εδώ της Μονής, ο οποίος ζει στη Κοριτσά, αλλά έρχεται και φροντίζει εδώ. Ο ναός ήταν ο πρώτος ναός που λειτουργήσε το 1990, που άνοιξε μετά την πτώση του καθεστώτος. Δηλαδή οι κάτοικοι ήταν οι πρώτοι που το καθάρισαν και 15 Αύγουστο, τη μέρα της Κοιμήσεως του Θεοτόκου, άρχισαν να προσκυνούν χωρίς ιερέα, χωρίς τίποτα και με το κίνδυνο της ζωής του. Γι' αυτό, εκτιμώντας αυτό το ιστορικό γεγονός, ο Αρχιεπίσκοπος Αναστάσιος φρόντισε ώστε και η Μητρόπολη Κοριτσάς, ώστε ο ναός να γίνει καινούριος και να γίνει ένα κέντρο πνευματικό για την ευρύτερη περιοχή. Γι' αυτό όλο αυτό που βλέπουμε είναι και η προσφορά βέβαια των κατοίκων και των όσων αγαπούν την Εκκλησία που προσφέρουν εδώ. Τώρα, όσο αφορά το μνημείο, επειδή οι προετοιμασίες των Ιταλών γινόντουσαν και τους βλέπαν όλοι, να καταλάβετε ότι το βουνό, έλεγε ο παππούς μου, γέμιζε με μελανοχιτώνες. Δηλαδή αυτοί που ήταν με τα μαύρα πουκάμισα, είχαν οι Ιταλοί κάποιο ειδικό τάγμα, το οποίο επιτέθηκε προς την Ελλάδα από εδώ. Και σε κάποιες μέρες μετά άρχισε η αντεπίθεση και άρχισε να φέρχονται πίσω οι Ιταλοί. Καθώς είχαν πρόβλημα και δεν μπορούσαν να αντιμετωπίσουν τους Έλληνες στρατιώτες. Και καθώς έρχονταν πίσω ήταν και νευριασμένοι. Χτυπούσαν για τους κατοίκους ή τα μικρά παιδιά που τους μιλούσαν για την Ελλάδα. Και όταν μετά τελικώς μπήκαν οι Έλληνες στρατιώτες και από πίσω και εδώ στο χωριό, οι κάτοικοι τους περίμεναν καθώς έμπαιναν, όπως είπαμε, κεράσματα και ούτω καθεξής. Στους 2 μήνες που έμειναν εδώ, αυτοί έζησαν όλη την ζωή του χωριού. Πέρα το ότι μέναν στα σπίτια, λειτουργούσαν κάθε Κυριακή σε αυτό το ναό. Και βέβαια, λόγω των μεγάλων μαχών που έγιναν πάνω και λόγω του χειμώνα, του βαρύ χειμώνα, πολλές φορές πολλοί Έλληνες στρατιώτες δεν αναβιάστηκαν ποτέ. Και έβρισκαν οι κάτοικοι όταν ανέβαιναν πάνω οστά Ελλήνων στρατιωτών και κομμάτια από τα σώματά τους. Εδώ σε αυτό το μέρος ενταφιάστηκε ένας άγνωστος, όπως τον βρήκανε νεκρό. Υπήρχε και ένας από το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο Έλληνας στρατιώτης, γιατί ήταν το νεκροταφείο του χωριού και τους στάβανε όπως τα παιδιά τους. Δηλαδή τους θεωρούσαν παιδιά δικά τους. Και στον Άγιο Νικόλαο κάτω, που είναι καινούριος ναός, και εκεί ενταφιάστηκε ένας Έλληνας στρατιώτης. Αυτός ξέρανε, λεγόταν Μανώλης. Δεν ήρθαν όμως ποτέ να το πάρουν οι συγγενείς του, αν και ο κουμπάρος και ο αδερφός του ήταν μαζί στρατιώτες. Και όταν το χωριό πέθανε σε ένα σπίτι του χωριού, τον εντάφιασαν με τιμές παιδιού, δηλαδή όπως σαν να ήταν το δικό τους παιδί, και το βάλανε στο νεκροταφείο του χωριού. Και εκείνη την ώρα που το βάζανε, ήρθαν ο αδερφός του και ο κουμπάρος του και παρευρέθηκαν στη κηδεία. Αλλά δεν γίνει αποκομιδή. Το μνημείο όμως, επειδή πάρα πολλοί Έλληνες στρατιώτες σκοτώθηκαν στα βουνά και ήταν 19χρονα, 18χρονα, νέα παιδιά που δεν ξέρει κανείς πού είναι και πού βρίσκονται, και επειδή σε αυτά τα βουνά πολλοί πέθαναν και ενταφιάστηκαν επί της ουσίας πάνω στο βουνό, τους φάγανε τα άγρια ζώα. Ο παππούς μου λέει περνούσαμε με τον πατέρα του για ξύλα και βρίσκαμε σώματα. Και τεμάχια που βρίσκαν τα φέρνανε στο νεκροταφείο του χωριού. Και εις μνήμη όλων αυτών που σκοτώθηκαν χωρίς να έχουν ένα μέρος ούτε η μητέρα τους, ούτε η πατρίδα τους να τους τιμήσει, να τους σκεφτεί, να ανάψει ένα κέρι για την ψυχή τους, μια μάνα να κλάψει για αυτούς, έγινε αυτό το μνημείο από τους χωριανούς. Γνωρίζοντας όλο αυτό το κομμάτι της ιστορίας, με τους ανθρώπους που άξιζαν αυτή τη τιμή, γιατί δεν πολέμησαν ούτε για κατακτήσεις, ούτε για κάτι άλλο, ούτε για τον εαυτό τους. Για όλους μας πολέμησαν, φασίστες πολεμούσαν, όχι μόνο, για όλο τον κόσμο πολέμησαν, γιατί η είσοδος του ελληνικού στρατού στη Κοριτσά ήταν η πρώτη νίκη εναντίον του άξονα, εναντίον των Γερμανών και των Ιταλών μαζί. Ήταν η πρώτη νίκη που κατάφεραν οι δυνάμεις όπως ήταν η Ελλάδα, η Αγγλία και η Γαλλία εναντίον των φασιστών. Οπότε θεωρήθηκε πολύ σημαντική νίκη και από τις εφημερίδες τις αγγλικές, δηλαδή η είσοδος του ελληνικού στρατού και η απελευθέρωση από τους Ιταλούς. Γιατί θεωρήταν πολύ σημαντικό γεγονός. Και αν κανείς τα βλέπει έτσι στρογγυλοποιημένα, καταλαβαίνει ότι οι Έλληνες στρατιώτες πολέμησαν για την ελευθερία όλων. Δεν μπορούσαν να μην τιμούνται κάπου. Γι' αυτό και την 28η Οκτωβρίου
Εμείς εδώ κάνουμε τις εκδηλώσεις, εδώ γίνεται κατάθεση στεφάνων προς τιμή όλων αυτών που πέθαναν για την ελευθερία όλων μας και δεν είχαν ούτε τάφο να ενταφιαστούν. Μάλιστα, εκείνη την εποχή υπήρχαν και ιστορίες, οι οποίες, πραγματικές ιστορίες που άκουγαν οι κάτοικοι. Ο παππούς μου ήταν δάσκαλος σε ένα χωριό, την Νικολίτσα, τώρα δεν υπάρχει πια, δεν έχει ούτε σπίτια, καταστράφηκε. Είναι ακριβώς στους πρόποδες του Γράμμου, εκεί που πολεμούσαν, ήταν η πρώτη γραμμή, να το πούμε. Και όταν άρχισε η ελληνική αντεπίθεση και ήθελαν να πάρουν τα υψώματα προς το Γράμμο, εκεί είχαν πολυβολία οι Ιταλοί, πολλά, σε σημεία δύσκολα που θα μπορούσαν να καταφέρουν. Και σε ομιχλώδη τοπίο ανέβηκαν οι Έλληνες στρατιώτες φορώντας την κάπα ανάποδα, γιατί ήταν με δέρμα από πρόβατο εσωτερικά. Και ανεβαίνοντας σαν πρόβατα και έναν τσομπάνι. Και λέγανε οι Ιταλοί, ρε, αυτός ο τσομπάνις τι τρελός είναι, μέσα στη φωτιά θα πέσει, γιατί μπορεί να το χτυπήσουμε. Και ανέβαιναν μέχρι που φτάσαν σε ένα σημείο κοντινό και ξεσηκώθηκαν αέρα παιδιά, υπερμάχο στρατηγό και πολέμησαν και κατάφεραν, αν και σκοτώθηκαν αρκετοί, να πάρουν το ύψωμα και το πολυβόλιο για να μπορέσουν να έρθουν οι άλλοι συμμαχητές τους. Την ίδια ημέρα, το 1967-68 ήταν ο παππούς μου εκεί δάσκαλος, άκουγε ένας από τους Χωριανούς, του λέγε ρε Σωτήρη, ως δάσκαλος που ήταν, ακούμε ένα υπερμάχο ίδια μέρα, λέει, εδώ κάτω που έγινε μια μάχη. Τι είναι αυτό? Πώς μου τότε οι δυσκολίες, δεν μπορούσαν να μιλήσουν πολύ για θέματα που ήταν θρησκευτικά κλπ. Αν και πολύ πιστός, φοβόντουσαν γιατί όλη η οικογένεια μπορούσε να φύγει φυλακή. Και κατάλαβε ότι την ίδια μέρα ακόμα η ηχό από τις φωνές των στρατιωτών που πολεμούσαν για την ελευθερία ακουγόταν την ίδια μέρα μετά από πολλά χρόνια. Τρομερό. Και αναρωτιούνταν αυτοί από πού έρχεται αυτός ο ήχος. Οι ψυχές αυτών των ανθρώπων που πολέμησαν για την ελευθερία. Έτσι. Και ήταν πολύ συγκινητικό όλο αυτό και με πρωτοβουλία των όλων των Χωριανών, αφού τα είδαν όλα αυτά τα δεδομένα, είπαν ότι στην Παναγία θα φτιάξουμε, γιατί εκεί πρέπει να τιμήσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Και πού να φανταστεί ο Δημήτρης ο Χαρισιάδης, ο φωτογράφος του ελληνικού στρατού, που έπαιζε όσο ήταν στο χωριό εδώ δίπλα. Βλέπετε είναι το καμαναριό, το κοδονοστάσιο. Ήταν το νεκροταφείο εδώ και παίζανε με χιόνι εκεί δίπλα. Πού να φανταστεί ότι για τους συμμαχητές του, για τον ίδιο, για να τους τιμούμαστε όλοι, θα γίνει και εδώ ένα μνημείο δίπλα για αυτούς τους ανθρώπους που πολέμησαν εκείνη την εποχή. Είναι εξωπραγματικό αν το σκεφτεί κανείς, να ζήσουν εδώ 2 μήνες και μετά να υπάρχει μνημείο για αυτούς. Έτσι. Και τις Κυριακές βέβαια ανέβαιναν εδώ, υπάρχουν και άλλες φωτογραφίες από τον Δημήτρη Χαρισιάδη που δείχνουν τις Κυριακές εδώ τους στρατιώτες που πορεύονταν από κάτω για να πάνε στο ναό και ψάλαν όλοι μαζί τη Θεία Λειτουργία χωρίς ψάλτες. Γιατί όλοι μαζί συμμετείχαν στην προσευχή. Καταλαβαίνετε, πόλεμος ήταν, η ψυχή τους το ξέρει, μακριά από τις οικογένειές τους, νέα παιδιά και πολλές φορές χάθηκαν εδώ μέσα στα βουνά χωρίς να ξέρει κανείς πού είναι κλπ. Είχα group που μου είχαν πει πολλές φορές, ο παππούς μου δεν ξέρουμε που είναι, ο θείος μου δεν ξέρω που είναι, ο πατέρας μου δεν ξέρω που είναι. Βρήκαν όλους τους στρατιώτες εδώ. Εδώ δεν μπόρεσαν να ενταφιάσουν γιατί ο χειμώνας πολλούς που πέθαναν στις μάχες τους κάλυψε το χιόνι. Και μετά τους τρώγαν τα άγρια ζώα. Παγήματα πάθαιναν και μέναν, δεν μπορούσαν να περπατήσουν. Ναι, κόκαλα και ελάχιστα πράγματα. Ό,τι βρίσκανε και το φέρνουν εδώ. Αλλά εις μνήμη τους έπρεπε να υπάρχει ένα μνημείο για να θυμηθούμε αυτή τη θυσία. Γιατί τα νέα παιδιά πρέπει να καταλαβαίνουν ότι οι θυσίες αυτές δεν είναι ασήμαντες. Ιδιαίτερα είναι τα νέα παιδιά. Αλλά δυστυχώς και στην Ελλάδα αυτά τα σημεία της ιστορίας δεν τα πραγματεύονται. Με την έννοια ότι να μάθουν τα παιδιά ότι κάποιοι θυσίασαν για την ελευθερία. Δεν είναι κάτι τυχαίο η ελευθερία. Δεν μας τη χάρισε κανείς. Αυτοί πολέμησαν και όπως πολέμησαν μετά και πολλοί παρτιζάνοι εδώ και πολλοί άλλοι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούσαν για την ελευθερία να κάνουν αυτό που θεωρούσαν δίκαιο. Εδώ αυτό που γράφει. Πάμε στο ναό να ανάψουμε ένα κερί εις μνήμη τους και να κατέβουμε κάτω. Εδώ που γράφει, τι είναι αυτά οι ημερομηνίες? Είναι το ίδιο και στα ελληνικά και στα αλβανικά. Εδώ λοιπόν δεν έχει αυτές τις ημερομηνίες. Γράφει, ήταν τάφος των Βουστιανών το 1874, γράφει 6
και ακτικό σταυρός. Μάλιστα. Το 1996. Δεν ξέρω, αυτό επειδή έχει ήλιο. Πέθανε ο παπάς μου. Πώς θα το ξέρω εγώ που είναι τα κούκλα του παπά μου αυτό. Ή και τότε να κάνεις DNA και τέτοια πράγματα. Τώρα, τίποτα. Και τώρα δεν βρίσκεις. Δεν μπορείς να ρωτήσεις. Πάμε στο μοναστήρι.